Στις 4 Απριλίου καταλαμβάνει τη Βενγκάζη. Οι Βρετανοί υποχωρούν πέρα από την Αίγυπτο και τον ίδιο μήνα ξεκινάει η πολιορκία του Τομπρούκ. Όμως η προέλαση έχει αποδυναμώσει την γραμμή ανεφοδιασμού, ενώ οι προμήθειες που φτάνουν στην Τρίπολη συνεχώς στερεύουν από τις επιθέσεις βρετανικών πλοίων, υποβρυχίων και αεροσκαφών. Η πολιορκία συνεχίζεται. Ο Ρόμελ δεν μπορεί να καταλάβει το Τομπρούκ και στις 18 Νοεμβρίου οι Βρετανοί θα αντεπιτεθούν με πολύ ισχυρότερες δυνάμεις, λύνοντας την πολιορκία. Οι Γερμανοί υποχωρούν και μέχρι το τέλος του 1941 το μέτωπο φτάνει στην Ελαγκέιλα, ακριβώς εκεί που είχε ξεκινήσει τον περασμένο Μάρτιο. Οι Βρετανικές δυνάμεις έχουν την αριθμητική υπεροχή και φέρνουν συνέχεια ενισχύσεις. Είχαν ξεκινήσει τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή με 80.000 στρατιώτες και μέχρι τον Νοέμβριο του 1941 διαθέτουν 750.000.